ως θείον θησαυρίσμα εγκεκριμένον τη γη. Χριστός απεκαλύψε την κεφαλήν σου ημίν, προφήτα και πρόδρομε. Πάντες ουν συνελθόντες εν τη ταύτης ευρέσει, ας μας η Θεηγόρης τον Σωτήρα υμνούμεν. Τον σώζοντα ημάς εκ φθοράς τες οικεσίες σου. Προφήτα Θεού και πρόδρομε της χάριτος, την καράν την συν, ως ρόδον ιερότατον. Εκ της γης ευρωμένη, τασίασις πάντοτε λαμβάνομε, και γαρπαλήν ως πρότερον εν κόσμο κηρύττεις την μετάνοιαν. Ως ουρανίον δωρεόν πηγή Θεοβρήτο, εκ βυθού της γης ανέλαμψε, η Αγία Κεφαλή σου Χριστού προφήτα. Εις την Τρίτην εορτάζοντες φανερώσιν, ανυμνούμεν των θαυμάτων σου το μέγεθος, και βοόμεν σοι χαίρε λόγου ο πρόδρομος. Τρίτην της παντήμου σου κεφαλής μνήαν εκτελούμεν, είναι δόξα εν Ιτριάς βάπτιστα Κυρίου εκ γης γαρτρίτος όφθη, μετανοείτε πάσιν ανακραυγάζουσα. Τη 25η του μηνός Μαΐου, η τρίτη εύρεση της τιμίας κεφαλής του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και Ελεστίνου Μάρτυρος και Ολβιανού Οσίου. Την πρώτη και δεύτερη εύρεση της τιμίας κεφαλής του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου εορτάζει η Εκκλησία μας στις 24 Φεβρουαρίου. Η Αγία Κεφαλή εντωμεταξύ χάθηκε και πάλι και ήταν κρυμμένη για μεγάλο χρονικό διάστημα, αναδύθηκε όμως από τα σπλάχνα της γης όπως εμφανίζεται ο χρυσός από τα μεταλλεία. Αυτή τη φορά δεν ήταν κλεισμένη σε στάμνα, αλλά σε αργυρό ασημένιο σκεύος και βρέθηκε σε τόπο ιερό, στα κόμμανα της Καπαδοκίας, διιερουργού μηνυθήσα, δηλαδή αφού κάποιος ιερέας έλαβε θεϊκό μήνυμα για αυτήν. Από τα κόμμανα, το 850 ανακομίστηκε στην Κωνσταντινούπολη, όπου κλήρος και λαός την υποδέχθηκαν με μεγάλη χαρά και αφού την προσκύνησαν με πίστη, την απέθεσαν σε τόπο ιερό.
η φανέρωση της φωσφόρου και θείας κεφαλής παρουσιάζεται ως ευδοκία και εύνοια του ιδίου του προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου προς τους πιστούς. Έτσι επαληθεύεται ο λόγος του ψαλμοδού Δαβίδ «Φυλάσει Κύριος πάντα τα οστά αυτών, εν εξ αυτών ου συντριβήσεται». Δηλαδή ο Κύριος φυλάσει όλα τα οστά των δικαίων και ούτε ένα από αυτό δεν θα συντριβεί.